σου και καλώς ήρθες. Αν σου αρέσουν και σένα τα αρώματα, μπορείς να μπεις στην παρέα κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μου. Μην ξεχάσεις να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις πατώντας το καμπανάκι. Είμαι η Πολυξένη και σε αυτό το βίντεο σου έχω ένα άρωμα της Ariana Grande. Πρόκειται για review που μου πρότειναν οι μαθητριές μου. Αφιερωμένο, κορίτσια. Εδώ είμαστε λοιπόν με το Άρι, το οποίο κυκλοφόρησε το 2015. Φρουτένιο, γκουρμέ, λουλουδένιο, απευθύνεται κυρίως στο νεανικό κοινό της. Απαλό, κρεμώδες, μπορεί να φορεθεί άνετα οποιαδήποτε εποχή του χρόνου και να γίνει το άρωμα υπογραφή σου, σε περίπτωση που σε εκφράζει φυσικά. Δύσκολο να μην αρέσει. Θυμίζει Viva la Juicy από Juicy Couture, αλλά το προτιμώ. Η διάρκεια του είναι λίγο μεγαλύτερη. Ας δούμε τη συσκευασία. Με την πρώτη ματιά παραπέμπει σε μια συνδυαστική εικόνα του Flower Bomb από Viktor & Rolf και του Jimmy Choo ή Fever από Jimmy Choo. Γυάλινο μπουκάλι, σφαιρικό, με χμές. Μοντέρνο design, με τη χαριτωμένη λεπτομέρεια ενός λευκού πομπομ. Το πομπομ είναι αποσπόμενο. Σε αυτό το δακτύλιο είναι χαραγμένο το όνομα της Ariana Grande. Και τώρα θα αναρωτιέσαι πού βρίσκεται το καπάκι. Δεν το βλέπεις, όχι γιατί το έχασα, αλλά γιατί στη συλλογή μου έχω το τέστερ. Σύμφωνα με το site Fragrantica, το Άρι είναι γλυκό, φρουτώδες, πουδρένιο, κιτρώδες και λουλουδάτο. Στο άνοιγμά του απελευθερώνει νότες αχλαδιού, grapefruit και βατόμου. Στις μεσαίες νότες συναντάμε κρίνο της κοιλάδας, τριαντάφυλλο και ορχιδέα βανίλια, ενώ στη βάση μόσχο, νότες ξύλων και marshmallow. Είσαι φαν της Ariana Grande? Έχεις κάποιο άρωμά της? Ποιο σου αρέσει περισσότερο? Την επόμενη φορά θα σου έχω το πολυσυζητημένο Cloud. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, χάρισε του ένα like και μπες στην παρέα μας κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μου. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Γεια σου!